Σήμερα θα μιλήσουμε για την Base Coat Classic by Sonfis. Είναι μια βάση που δεν χρειάζεται ούτε primer ούτε super bond. Το ξέρατε? Θα σας πω κι άλλα. Ωραία. Λειτουργεί σαν συγκολλητικός παράγοντας. Βασικά σαν αυτοκόλλητο διπλής όψης, όπου από τη μια πλευρά προσκολλάτε τέλεια στην πλάκα του φυσικού νυχιού και από την άλλη πλευρά δέχεται το υλικό που θα βάλουμε από πάνω. Είναι ρευστή, αλλά δεν τρέχει, απλώνεται εύκολα και δουλεύετε πολύ άνετα. Συγχωρεί τεχνικά λάθη, αλλά πάντα θέλει σωστή εφαρμογή. Δεν δουλεύουμε πρόχειρα, ποτέ. Δεν ακουμπάμε το δέρμα. Θέλουμε λεπτή, καθαρή και σωστή στρώση, όπως βλέπετε ακριβώς στο βίντεο. Είναι πολύ σημαντικό πλεονέκτημα ότι δεν αφήνει επίσης έντονη κολώδης ουσία. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ όταν μπαίνει το χρώμα από πάνω. Δεν θα σας μαζεύεται. Απλώνεται πολύ όμορφα και γενικά δεν σου δυσκολεύει την εφαρμογή. Η νέα σύνθεση εννοείται είναι TPO-free. Περάσαμε πολλά στάδια μέχρι να φτάσουμε σε αυτή τη φόρμουλα. Τη δοκιμάσαμε πάρα πολλούς μήνες, τη δουλέψαμε στο δικό μας Sonfis Nail Studio, την ταστάραμε σε πραγματικές πελάτησες και σε καθημερινές συνθήκες εργασίας. Γιατί δεν θέλαμε απλά να βγάλουμε μία βάση στην αγορά, θέλαμε πρώτα να είμαστε σίγουροι ότι δουλεύει όπως πρέπει. Και τώρα εννοείται είναι έτοιμη για εσάς, για να δουλεύετε ξανά με σιγουριά, για να έχετε σταθερότητα στην εφαρμογή σας, να μην αγχώνεστε αν θα γυρίσει η πελάτησα ή δεν θα γυρίσει. Και στο κάτω-κάτω της γραφής να ξεκινάτε κάθε τεχνική εργασία από τη σωστή βάση. Γιατί στο τέλος η διάρκεια ξεκινάει πάντα από τη βάση. Μην το ξεχνάτε.